Γεια παιδιά, για που δεν με ξέρετε μένα είναι πάνω. Σήμερα παίζουμε Roblox, το κανάλι μου θα το βρείτε κάτω. Like και subscribe για περισσότερα. Και σήμερα είμαστε εδώ με τη Μαρίλια, παιδιά. Γεια σας, κάντε like και subscribe. Ναι, ακριβώς. Ναι, παιδιά, κάτι ζωγραφίζει, από ό,τι καταλαβαίνετε. Κάτι ζωγραφίζει, τώρα δεν ξέρω τι είναι, αυτό που ζωγραφίζει. Αλλά... Αυτό θα είναι καλλιτεχνικά. ναι, και σήμερα θα παίξουμε στείλε brain rot και πρέπει να κλέψουμε ένα brain rot. Ναι. Οκ, θα περίεργο αυτό. Μα αυτό είναι το παιχνίδι. Όμως αυτό πρέπει να το κάνουμε. Ναι, να βρω και το στείλε brain rot. Έλα τώρα. Έλα, Μαρίλια, μπες. Όχι, στείλε brain. Πρέπει να κλέψουμε ένα brain rot. Να κλέψω. Ναι. Κλέψε ένα απεσμένο μυαλό, λέει. Βρήκα ποιο. Είναι μπροστά μου. Οκ. Ρε, έχω το brain rot go της Βελίνας, ρε. Τι να το κάνω αυτό. Θα το πουλήσω, ρε. Θα το πουλήσω. Δώστε μου. Το πούλησα. Πανώ. Ψέματα είπα. Ηρέμησε. Πανώ. Πανώ. Τι πάνω και... Ρε, τα... Τι? Ρε, έχω 5 λεπτά για να το βρω. Ρε, πού είναι αυτό που θέλω να βρω. Τα backroom. Ρε, πώς... Μαρέλια, να σου δώσω ένα νουμπίνι πιξανίνι. Τι... Καλά, δώσε. Είπε ναι. Είπε ναι. Ρε, τα back... Ρε, έχω χάσει τα backrooms. Πού είναι τα backrooms? Ρε, δεν το προλαβαίνω. Πήρα το code, το Team Cheese. Team Cheese. Πολύ ωραία, Μαρέλια. Τέρμα. Σάμι, εσύ που είσαι φίλος μου, βγάλε ένα strawberry elephant. Ναι, τώρα σιγά μου με ακούει. Καταρχάς δεν μιλάει καν ελληνικά. Σάμι, give me a strawberry elephant. Ωραία. Τι είναι αυτό? Ρε, ποιος είναι αυτός που κλέβει το Lucky Block? Να παίξουμε κάτι άλλο. Όχι! Μαρέλια, το έχω υποσχεθεί τα παιδιά ότι σήμερα παίζουμε όλη μέρα Roblox. Στείλε brain rot. Μόνος. Τι? Να παίξεις μόνος σου. Ωραία. Σε βάζω να μην ακούγεσαι για να παίξω μόνος μου. Παιδιά, έκλεισα. Δεν με ξανακαλεί. Τι θες? Ναι, παιδιά, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Τι θες? Εγώ τι θέλω. Εγώ τι θέλω. Αφού δεν θέλω να παίξεις στο λεπτρέι. Δεν ξέρω τι να σου πω. Αυτό θα κλείσω. Ωραία. Μαρέλα, έχει κάτι όμως πολύ ωραίο. Τα backrooms.
Όχι. Σάμι, σε παρακαλώ. Εσύ που είσαι φίλος μου. Έλα. Όχι τώρα. Παιδιά, τα backrooms. Νομίζω ότι είναι λίγο κάπως. Γεια. Τι. Ρε. Ρε, κατά κύκλους. Είναι collection zone. Ωπα ρε Μαρίλια, τι κάνει. Τι κάνει. Ναι, παιδιά, ζωγραφείς. Πολύ ωραία λέξη. Γελάει άτομα. Ναι, εντάξει. Όχι, ρε μου κλέβουν το... Όχι. Καλά σου. Καλά σου που το κλέψουν. Δεν με νοιάζει. Παιδιά μου το έκλεισε. Θα είμαστε μόνοι μας. Μπορώ να πάρω και δεύτερο. Όχι. Να βρω την διέξοδο, να βγω. Ναι, παιδιά. Σε παρακαλώ μην. Το λέω από τώρα μην κανείς. Μην. Φίλε μην. Φίλε μην. Δεν σε χτύπησα. Μην. Φίλε μην. Ωραία, για να τον ανοίξουμε. Βλακίες, εντάξει. Να αγοράσω κι άλλα τέτοια δεν μπορώ. Παιδιά, θέλω μου φλάς. Έλα φλάς. Πού είμαι. Τέλειωσα τα backrooms, ρε. Α, τέλειο. Ναι, παιδιά, κάπως έτσι σας μαθαίνω να βγαίνετε από το παιχνίδι. Μπρο. Δεν ξέρει καν να με πετύχει. Πάρε το. Ναι, τι θες. Ας πατήσω ready. Ready πατάει. Good boy. Good. Όχι. Συγγνώμη, good boy. Ρε, το good boy δεν είναι κάτι κακό. Καλό αγόρι. Δεν καταλάβαμε. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Σας άρεσε, like και subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ναι. Τα λέμε σε ένα χρόνο. Παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.